Γεια σας. Σήμερα θα δούμε μαζί πώς μπορούμε να πλέξουμε καραμέλες. Είναι πολύ εύκολες και νομίζω ότι είναι και χρηστικές, είτε για να παίξουν τα παιδάκια μας, να κάνουμε κάποιο μπρελόκ, κάποιο δωράκι. Πλέκονται εύκολα και χρειαζόμαστε και λίγο νήμα. Το λευκό, εντάξει, θα έχουμε ένα κουβάρι λευκό βαμβακερό νήμα για να πλέξουμε τις καραμέλες, και για να πλέξουμε στο χρώμα για κάθε καραμέλα χρειαζόμαστε περίπου 3 μέτρα νήμα, 2,5 με 3 μέτρα νήμα. Τις έπλεξα με το βελονάκι 3 χιλιοστά και το βαμβακερό νήμα είναι αυτό που χρησιμοποιώ σχεδόν πάντα. Έχει στα 50 γραμμάρια 125 μέτρα. Την καραμέλα την μπλέκουμε σε 2 κομμάτια και μετά τα ενώνουμε. Πλέκουμε δηλαδή 2 τέτοια κομμάτια και μετά θα τα ενώσουμε πλέκοντας. Δεν χρειάζεται ράψιμο. Ξεκινάμε με μαγικό κύκλο, μέσα στον οποίο θα πλέξουμε 8 μισά ποδαράκια. Το λευκό που πλέκουμε είναι όλα μισά ποδαράκια. Κάνουμε μία αλυσίδα και πλέκουμε μέσα στο μαγικό κύκλο 8 μισά ποδαράκια. Τοποθετούμε νήμα οδηγό γιατί πλέκουμε σπιράλ, δεν ενώνουμε κάπου. Χρειαζόμαστε τον οδηγό για να ξέρουμε πόσους πόντους έχουμε πλέξει. Συνεχίζουμε πάλι με μισά ποδαράκια. Στον δεύτερο γύρο κάνουμε 8 αυξήσεις. Στο τέλος του γύρου θα έχουμε 16 μισά ποδαράκια. Σε κάθε πόντο μας πλέκουμε 2 μισά ποδαράκια. Στον τρίτο γύρο πλέκουμε στον πρώτο πόντο 1, στον επόμενο 2. Κάνουμε δηλαδή αύξηση και συνεχίζουμε γύρω γύρω πλέκοντας 1 αύξηση. 8 φορές συνολικά και στο τέλος του γύρου θα έχουμε 24. Ένα αύξηση, γύρω γύρω 8 φορές. Ολοκληρώσαμε και τον τρίτο γύρο. Εδώ τώρα έχει τελειώσει ουσιαστικά η καραμέλα. Για να εξομαλύνουμε λίγο εδώ το τέλος, πλέκουμε στον επόμενο πόντο ένα άριχτο και στον επόμενο πόντο βουβό. Και έτσι έχει στρογγυλέψει το πλεκτό και θα πλέξουμε τώρα, θα συνεχίσουμε πλέκοντας εδώ το φιωγκάκι, την άκρη της καραμέλας. Επειδή τα 2 κομμάτια αυτά της καραμέλας θα τα ενώσουμε μετά πλέκοντας, βάζοντας ανάποδη με ανάποδη, βλέπουμε δηλαδή την καλή πλευρά, κοιτάζουμε και η άκρη να είναι από την καλή πλευρά. Δεν μας πειράζει βέβαια αν το πλέξουμε και έτσι, δεν έχει μεγάλη διαφορά, αλλά αν θέλουμε να έχουμε από την καλή πλευρά
της καραμέλας και τις δύο άκρες θα πλέξουμε με τον τρόπο που θα σας πω. Εδώ βλέπετε είναι και τα δύο από την καλή. Σε αυτή την καραμέλα το ένα είναι από την καλή και το άλλο είναι από την ανάποδη. Αν θέλουμε να αποφύγουμε αυτό και η καραμέλα μας να είναι έτσι, στο πρώτο κομμάτι που πλέκουμε, αφού τελειώσουμε το στρόγγυλο κομμάτι, συνεχίζουμε στον επόμενο πόντο να πλέξουμε αυτό. Στο δεύτερο κομμάτι θα γυρίσουμε το πλεκτό μας και θα ξεκινήσουμε έτσι. Αν στο ένα ξεκινήσουμε από την καλή και στο άλλο από την ανάποδη, όταν τα ενώσουμε θα βλέπουμε την ίδια πλευρά, είτε την καλή είτε την ανάποδη. Εδώ τώρα κάνουμε μία αλυσίδα, ούτως ή άλλως θα την κάνουμε την αλυσίδα, είτε πλέξουμε εδώ, είτε στρίψουμε το πλεκτό μας, γυρίσουμε το πλεκτό μας και πλέξουμε από την ανάποδη. Αν πλέξουμε από την καλή θα πλέξουμε σε αυτόν τον πόντο. Αν το γυρίσουμε θα πλέξουμε στο βουβό που είχαμε κάνει, που είναι ο τελευταίος πόντος. Και στο ίδιο σημείο θα πλέξουμε 3 άριχτα. Κάνουμε 2 αλυσίδες και γυρίζουμε το πλεκτό. Εδώ στον πρώτο πόντο θα κάνουμε 2 ποδαράκια. Στον επόμενο πόντο, στο ίδιο σημείο, πλέκουμε 3 ποδαράκια. Και στον τελευταίο πόντο πλέκουμε 2 ποδαράκια. Έχουμε τελειώσει, κάνουμε 2 αλυσίδες και στο ίδιο σημείο ενώνουμε το νήμα. Αφού ασφαλίσουμε αυτό το νήμα, θα συνεχίσουμε πλέκοντας με το χρώμα που θέλουμε. Ξεκινάμε να πλέξουμε εδώ από αυτόν τον πόντο. Εδώ θα βγάλουμε το νήμα. Βλέπουμε που είναι το νήμα οδηγός. Βάζουμε το βελονάκι εδώ και πιάνουμε το νήμα. Αφήνουμε λίγο, το οποίο θα το δέσουμε μετά. Βλέπετε ότι έχω αφήσει τις άκρες. Θα τις δέσουμε μεταξύ τους για να ασφαλιστούν. Εδώ τώρα πλέκουμε γύρω γύρω. Όπως μας πηγαίνει το πλεκτό, πλέκουμε βουβό. Βάζοντας το βελονάκι σε κάθε τρυπούλα που βλέπουμε. Είναι η πόντη μας.
Έχουμε φτάσει εδώ σε αυτό το σημείο, κοιτάζουμε να ακολουθούμε τις τρυπούλες για να δούμε πού θα πλέξουμε. Εδώ πλέον κανονικά πρέπει να πλέξουμε εδώ στην εξωτερική θηλιά. Οπότε εδώ θα ενώσουμε και το πρώτο κομμάτι που είχαμε πλέξει. Στο πρώτο σταματάμε κάπου εδώ για να δούμε, αφού τελειώσουμε, αν θα πρέπει να πλέξουμε άλλη μία θηλιά ή όχι. Μετράμε εδώ στο πρώτο κομμάτι, έχουμε γύρω 24. Μετράμε που είναι τα 12 για να ενώσουμε εκεί. Και τα βάζουμε ανάποδη με ανάποδη. Βλέπουμε δηλαδή τις δύο καλές πλευρές. Βάζουμε το βελονάκι εδώ και αντίστοιχα εδώ. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι εδώ που βάλαμε το βελονάκι να μετρήσουμε, θα πρέπει να έχουμε 11 θηλιές. 10. Άρα πάμε εδώ που έχω το δείκτη. Μετράμε εδώ, ξεχνάμε εδώ το που είναι το βελονάκι, πρέπει να έχουμε ελεύθερα 11. 2, 4, 6, 8, τι έγινε πάλι? 11. Κοιτάζουμε και από εδώ αν έχουμε 11 για να είμαστε στη μέση. 10, 11. Είμαστε εντάξει. Δηλαδή στο σημείο που έχουμε βάλει το βελονάκι και από αυτή την πλευρά και από αυτή την πλευρά έχουμε από 11. Ένας πόντος είναι εδώ που είναι το βελονάκι μας, ένας είναι εδώ που πλέξαμε το φιωγκάκι, άρα 11 και 11, 22, 24 πόντοι. Και συνεχίζουμε πάλι πλέκοντας βουβό. Ταυτόχρονα ενώνουμε τα δύο κομμάτια. Αφού πλέξουμε το μεγαλύτερο μέρος γύρω ενώνοντας, εδώ λίγο πριν το τέλος, πριν από 4-5 πόντους, γεμίζουμε λίγο την καραμέλα, βάζουμε όση γέμιση θέλουμε και συνεχίζουμε μέχρι να ολοκληρώσουμε. Έχει τελειώσει η καραμέλα, δεν έχουμε παρά να κρύψουμε τα νήματα.
Έτοιμες οι καραμέλες μας, να τις πλέξουμε σε όποιο χρώμα μας αρέσει και βέβαια να κάνουμε και όποιο τελείωμα μας αρέσει. Σε επόμενες καραμέλες που θα δούμε μαζί θα δούμε πώς πλέκουμε διαφορετικά το τελείωμα της καραμέλας. Σας εύχομαι καλή επιτυχία. Γεια σας.